Επίσημα έχουμε την αύξηση του κατώτατου μισθού από 1η Απριλίου σήμερα. Ο νέος κατώτατος πηγαίνει στα 920 ευρώ από τα 880 που ήταν. Δηλαδή έχουμε μια αύξηση 40 ευρώ μεικτά το μήνα. Πάμε στα καθαρά. Περίπου 772 ευρώ χωρίς παιδιά, 782 με ένα παιδί και φτάνουμε μέχρι τα 797 ευρώ. Η αύξηση αυτή δεν αφορά μόνο το βασικό μισθό, συμπαρασύρει και επιδόματα όπως για παράδειγμα το επίδομα ανεργίας, μητρότητας, γονικής άδειας και γάμου. Ανεβαίνουν σε ποσά και οι τριετίες, αφού η νέα βάση πλέον για τον υπολογισμό των προσαυξήσεών τους είναι τα 920 ευρώ. Πέρα από αυτό έχουμε και αύξηση και στους μισθούς στο δημόσιο, αφού 40 ευρώ επίσης αυξάνεται και ο εισαγωγικός μισθός του δημοσίου, συμπαρασύροντας τα μισθολογικά κλιμάκια. Όπως καταλαβαίνετε, δύο πράγματα μας απασχολούν σε σχέση με την αύξηση του κατώτατου μισθού, όποια και αν ήταν αυτή. Μπορεί αυτή η αύξηση να αντισταθμίσει την ολοένα και αυξανόμενη ακρίβεια σε τόσο βασικά είδη πρώτης ανάγκης και της καθημερινότητάς μας, τόσο αυτή που είχαμε, όσο και αυτή που προκύπτει λόγω του πολέμου στη Μέση Ανατολή. Δεύτερον, πόσες πραγματικά μικρομεσαίες επιχειρήσεις θα μπορούν να ανταπεξέλθουν στις διαδοχικές αυξήσεις του κατώτατου μισθού, γιατί το ζήτημα είναι η όποια αύξηση να καλυτερεύει το βιωτικό επίπεδο του εργαζόμενου, αλλά και να μειώνει την ανεργία και να ενισχύει την απασχόληση.